Σας χαιρετώ και σας καλωσορίζω αγαπημένοι μου φίλοι και φίλες στο κανάλι μας. Σήμερα θα φτιάξω μια κρεμούλα πολύ ωραία. Ως συνήθως την κάνω τα Χριστούγεννα. Είναι εξαιρετική. Γλυκά πολλά έχω βάλει. Σήμερα όμως θα κάνω γιαουρτόκρεμα. Τα υλικά μας είναι απλά. Δεν είναι πολλά όπως βλέπετε. Πρώτα απ' όλα θέλουμε την πιατέλα μας τη μεγάλη. Οι διαστάσεις της είναι 23 επί 33 και 5,5 cm ύψος. Θα χρειαστούμε 16 μπισκότα petit beurre. Μπορούμε να βάλουμε και morning coffee. Εγώ σήμερα θα χρησιμοποιήσω τούτα. Θέλω 1 κιλό γιαούρτι στραγγιστών, το κανονικό, όχι το light. Θέλω έναν κουτί ζαχαρούχο γάλα, είναι 397 γραμμάρια. Επίσης θα χρησιμοποιήσω και ένα κουτί black cherry. Υπάρχουν και σε άλλες γεύσεις, σε φράουλα, σε φραγκοστάφυλλο. Σήμερα θα χρησιμοποιήσω τούτο, είναι 410 γραμμάρια. Μία βανίλια 5 γραμμάρια, ένα φακελάκι και μία trim topping η οποία είναι 36 γραμμάρια. Τα υλικά μας είναι λίγα και εντωμεταξύ γίνεται στο πι και φι. Κάποιοι που δεν γνωρίζουν τι είναι το trim topping. Είναι σκόνη, έχει διάφορες μάρκες. Χτυπιέται μεγάλα και γίνεται κρέμα. Αλλά μην ξεχάσαμε και το καλαμάκι. Θα πάω τώρα πώς θα το χρησιμοποιήσω. Πάντως θα χρησιμοποιηθεί. Ναι, θα χρησιμοποιηθεί. Και να συμπληρώσεις τη βάση της πιατέλας με μπισκότα. Περίπου παίρνει τα μισά της συσκευασίας. Είναι 16 μπισκότα τώρα από ό,τι τα βλέπω. Μπισκοτάκια και κάθονται ωραία. Δεν είναι ωραία που κάτσασαι μέσα. Ωραία. Ωραία. Και πάμε για την κρέμα τώρα. Ναι, τι θα κάνουμε τώρα, θα πάμε στο μίξερ. Ναι, στο μίξερ. Θα βάλουμε ένα γιαούρτι ολόκληρο. Είπαμε 1 κιλό. 1 κιλό που είναι, αφού θα κάνουμε γιαουρτόκρεμα. Πάντως είναι απολαύση. Πάει και το ζαχαρούχο γάλα. Ναι. Πόσον είπαμε τούτο. Είναι 397 γραμμάρια. Θα βάλουμε και την τριπτόπη μας για να γίνει πιο κρεμώδης, ωραίο. Έτεινε αυτή είναι σκόνη, να την βάλουμε χαμηλά. Έβαλα την ψηλά και είδες έγινε 36 γραμμάρια. 36 γραμμάρια, πάει και τούτο, φεύγουν μπροστά μας. Να βάλεις και τη βανίλια. Ναι, παρόλο και έχει και τούτη αρώμα, αλλά θα βάλω, ήδη μύρισε. Μύρισε, θα βάλω και μια βανίλια, δεν χάνουμε τίποτε, για έξτρα άρωμα. Και θα πάνε όλα στο μίξερ μου. Εν τω μεταξύ, αν δεν θέλουν το μίξερ το μεγάλο, μπορεί να το κάνουν και στο μίξερ του χεριού σε μια λεκάνη. Αλλά εγώ προτιμώ να χτυπηθούν να καλά. Αφού έχουμε τα μίξερ μας, να χτυπηθεί καλά. Και πάμε πάλι. Θα χτυπήσω απαλά πρώτα. Έχω Μιχάλη μου κοντά. Είναι και στα 2,29 λαλί. Εντάξει. 10 λεπτά θα την χτυπήσω. Το 10 λεπτό θέλει το. Τα 10 λεπτά θέλει. Να σταματήσω εγώ και να επανέλθουμε μετά από 10 λεπτά. Φίλες μου, συνεχίζομαι. Το χτύπησα για 10 λεπτά και θα πάει στην πιατέλα μας να το ρίξουμε πάνω από τα μπισκότα. Βασικά είναι 10 λεπτά χτύπημα. Σε μέτρια προς δυνατή ταχύτητα. Ναι. Πάμε τώρα. Πάμε να βάλουμε την κρεμούλα μας σιγά σιγά. Απαλά. Να καλύψουμε τα μπισκότα μας. Αν υπολογίσεις, να φέρεις τα υλικά. Εκτύπησες τη 10 λεπτά, έριξες τη, δηλαδή ένα 20 λεπτό έχεις κρέμα. Τελειώνει η δουλειά και απλώς θέλει όμως να μπει στο ψυγείο. Ναι, εντάξει, να μπει μέσα στο ψυγείο. Εγώ μπορεί ξεσκέπαστη. Ναι, ξεσκέπαστη. Να μείνει έτσι όλο το βράδυ, μέχρι και μια μέρα και περισσότερο. Εγώ προτιμώ την μεθεπόμενη να την περάσω. Ναι, γίνεται σφίγγει πιο πολλά η κρέμα. Κόβονται καλύτερα τα κομμάτια. Ναι, και τα αρώματα της Μιχάλη μου. Να σε αφήσω να πάρεις όλη την κρέμα με την ησυχία σου. Γίνεται ωραία. Και τρώγεται πολύ πιο ωραία. Έτσι τα σέρι που βάλεις που πάνω. Διούν μια γλυκόξινη γεύση. Μπράβο. Πάει να μοιάσει με cheesecake. Ναι. Αλλά είναι cheesecake.
Είναι πιο εύκολη με το cheesecake και τα υλικά. Ναι, γίνεται πολύ πιο γρήγορα, εύκολα. Ακριβώς. Άμα βιάζεστε και θέλετε να κάνετε μια εξαιρετική βέβαια κρέμα, πως είναι γρήγορη, δεν σημαίνει ότι δεν είναι και ωραία. Εγώ τους λέω να τη δοκιμάσουν μια φορά. Ναι. Ναι, και Φίλες τώρα μου, την κουνάς έτσι την λίγο. κουνάμε έτσι λίγο, Ναι, να και κάτσει τώρα όμορφα. Να πάει παντού. Και τώρα θα αρχίσει ο στολισμός. βάλεις τον black cherry τώρα. Ναι. Κουταλιά. Α, κουταλιά το βάζεις. Να δεις κουταλιά. Κάθεται μέσα στην κρέμα, από ό,τι βλέπω. Να κάτσει, διότι Τώρα είναι... μαλακή η κρέμα μας. Όμως όταν μπει στο ψυγείο και μείνει, όσο μένει στο ψυγείο σφίγγει. Ναι. Είναι πολύ ωραία. Αφράτη ωραία κρέμα. Ναι, κρέμα γιαουρτιού. Γιαουρτό κρέμα. Περιμένω να δω το καλαμάκι. Καλαμάκι. Να ρουφούμε την κρέμα. Α, γίνεται. Που θα χρειαστεί. Τώρα να δεις. Δόξα Τω Θεώς, είμαστε μια χαρά. Και τώρα, Τώρα θα κάνω σχέδια. Μοιάζει με τα λουλούδια τούτα. να δω. Αν τούτα που προσπαθείς να κάνεις. Αφηρημένη τέχνη είναι αυτή. Μοιάζει όμως και με τα λουλούδια τούτα. Αλλά είναι ωραία τέχνη. Φτιάξτε λοιπόν κι εσείς φίλοι και φίλες αυτήν τη γιαουρτόκρεμα. Πραγματικά είναι εξαιρετικότατη. Έχει εξαιρετικότατη γεύση. Εμφανισιακά είναι ένας πίνακας ζωγραφικής τελικά. Έτσι πάει να γίνει. Έναν ωραίο αφηρημένο σχέδιο. Πολλά το Πολύ δίνει. όμορφο όμως. Ο Γιάννης που ασχολείται με τη ζωγραφική να πει η μάμα μου πήρε από μένα. Ναι. Δεν τι όμορφη πόνη, πέ μου. Ναι, ναι. Πέ μου. Πού να την πάρεις την κρέμα και να μην τραβήξει το βλέμμα και την πρώτη μόνο να διαλέξουν θα τούτη. Αφήστε τη φαντασία σας φίλες μου να οργιάσει και θα ενθουσιαστείτε. Οπότε τώρα θα πάει στο ψυγείο. Ψυγείων κατευθείαν, Έτσι ξεσκέπαστη. ξεσκέπαστη, δεν τη σκεπάζομαι. Μιχάλη μου δε τι πράγμα, με το καλαμάκι, δε τι όμορφο πράγμα. Εξαιρετικότατη. Άντε Μιχάλη μου, πάει. Είναι απίθανη και εύκολη πολλά. Τελειώσαμε. Ξεκάστε, σκουπίστε, τελειώσατε. Εύκολες συνταγές, γρήγορες συνταγές για τις εργαζόμενες. Επιτέλους να δοκιμάσουμε και την κρέμα μας, την κρέμα γιαουρτού. Την οποία έφτιαξες πριν 2 μέρες και λόγω της επίσκεψής μας, της βιαστικής αναχώρησής μας έμεινε στο ψυγείο 2 μέρες, ώρα να την... Απολαύσουμε. Έφεραμε και τα μαμούλια μας. Τι ωραία Τι ωραία φωτογραφία. φωτογραφία και ύβρα και Το καλούπι, το ξύλινο το καλούπι, ξύλινο για να φτιάχνουμε. και μαμούλια. Ναι, είναι λίγο πιο μικρό. Είναι για το size που έφτιαξε η Μαρούλα. Μαρία. Άμα βρούμε και το πιο μεγάλο. Τούτον ναι, στο δώσω εκείνης που τα κάνει πιο μικρά. Είδες μου και φίλοι μου να τα καταφέρω και να μην απογοητεύσω τον Μιχάλη μου. Πολλά ωραία Πολλά βγήκε. ωραίο. Πολλά ωραία. Δεν τι ωραίο. Να την κάνω, να τη δοκιμάσω και περιμένω τα σχόλια τους. Θα ενθουσιάσει, είμαι σίγουρος. Τρώγεται, όταν αρχίσεις δεν θέλεις να σταματήσεις. Να την αφήσουν 1-2 μέρες στο ψυγείο. Ναι, σφίγγει καλύτερα η κρέμα. Διότι είναι γιαούρτι. Μάλιστα. Είναι κρέμα μαλακή. Αλλά όταν μείνει στο ψυγείο, Σφίγγει. σφίγγει. Ασκέπαστη. Ξεσκέπαστη. Ναι. Ξεσκέπαστη, δεν τι ωραίο που είναι στην τέτοιο. Ωραία, Μένοντες. ανυπόμονο. Έλα. Παρόλο που έκαμε στην και τελευταίος Ναι. και την απολαύσαμε. Χάλης μετά από το ταξίδι μας θέλει να απολαύσει και τη γιαουρτόκρεμα. Της υγείας σας. Αυτό να φάω κι εγώ. Το φαίνεται το μπισκότο, Μιχάλη, να το. Κόβεται ωραία, αφράτη κρέμα. Ιδιαίτερη γεύση. Σαν το cheesecake. Παραλλαγή. Ναι. Ένα έχει τυρί, ένα γιαούρτι που έχει. Το ελαφριά. Βέβαια. Και πανεύκολη. Έχω και το cheesecake, αγαπημένες μου φίλες και φίλοι. Αναζητήστε το. Cheesecake από την Ελίζα. Διαφορετική διαδικασία. Και εκείνον εξίσου ωραίο, αλλά είναι πιο δύσκολο. περαλίτικο. Μπράβο. Μπορεί να γίνει και σε ατομικά πολλάκια. Ναι, γίνεται πάρα πολύ ωραίο να βάλεις από κάτω το μπισκότο Σε κομματάκια. σε κομματάκια και από πάνω η διαδικασία που κάνουμε τη μεγάλη. Είναι πολύ ωραίο και όμορφο. Την επόμενη φορά θα θέλουμε να το δούμε και σε ατομικά πολλάκια. Να το κάνουμε. Μικρότερη πιατέλα
με μερικά ατομικά μπολάκια. Όπως έκαναμε το ριζόγαλο, όχι, είναι η κρέμα με τζέλι. Κάμαμε διατέλα με κρέμα και τζέλι και κάμαμε και μικρά μπολάκια. Άντε Μιχάλη μου, σε αφήσω να την απολαύσεις. Να αφήσεις, δεν σταματάς. Δεν ξέρω, να έρθω με λάλης να μην κάνω. Την Κυριακή, Κυριακή το πρωί και να πείτε του Νικόλα και να κάνουμε και τα μπισκοτούθια με το ιντοκάριδο. Να τα φέρω εγώ τα πράγματα. Εντάξει, πέτω. Έλα σου πω ένα προς... Δεν να τα βάλουμε και εκείνα μες στο βίντεο. Να έρθω με Κυριακή πρωί, να προσπαθήσω να έρθω πρωί. Εν τω μεταξύ τώρα να κάνω την κρέμα και βιντεογραφάμε και πιάνει τα του τα πουλάλης. Εντάξει μπορεί. Κάνω και την κρέμα μου, την ωραία την χριστουγεννιάτικη. Καλά. Άντε να βρεθούμε την Κυριακή να είμαστε καλά. Άντε,